Αχ, ειλικρινά δεν ξέρω από πού να αρχίσω, δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Σήμερα έχουμε το τρίτο και πιθανόν λογικά τελευταίο βίντεο με τίτλο «Τα λάθη που κάνουμε οι άνθρωποι στις σχέσεις», το οποίο θα πάρει μια διαφορετική στροφή και λογικά θα το ονομάσω «Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε τα φύλλα για τα φύλλα», γιατί εδώ και ώρα παιδεύω το μυαλουδάκι μου να μιλήσω για τους άντρες, να μιλήσω για τις γυναίκες, για τα λάθη που κάνουμε ο ένας, για τα λάθη που κάνουμε ο άλλος. Για ποιο να μιλήσω, από πού να ξεκινήσω, από πού να το πιάσουμε και πού να τελειώσει. Είναι τόσα και είναι τόσες οι πιθανές κουβέντες μας. Γι' αυτό αποφάσισα να μιλήσω για αυτό που πρέπει να καταλάβουμε τα φύλλα, για τα φύλλα. Λοιπόν, για να μπούμε απευθείας στο ψητό. Αυτό που πρέπει να καταλάβουμε οι άντρες και οι γυναίκες για τον εαυτό μας και για τον άλλον είναι το ότι είμαστε δύο πάρα πολύ διαφορετικές ενέργειες. Για την ακρίβεια, όσον αφορά την αρσενικότητα και τη θηλυκότητα, μιλάμε για δύο τελείως αντίθετες ενέργειες. Πάμε λίγο πίσω, ανοίγουμε μια παρένθεση, κάνουμε ένα μικρό αλλά μεγάλο σε νόημα disclaimer, διότι σε ένα σύμπαν που απλά τα πάντα περιλαμβάνονται μέσα σε αυτό, δεν υπάρχει κάτι έξω από το σύμπαν, τα πάντα είναι σύμπαν. Τίποτα δεν είναι πραγματικά ξεχωριστό από τίποτα, άρα τίποτα δεν είναι και πραγματικά αντίθετο από τίποτα. Άρα ακόμη και οι μεγαλύτερες αντιθέσεις, αντιφάσεις της ζωής κάπως παράδοξα έρχονται και δεν. Τα πάντα στο σύμπαν είναι επίπεδα συνείδησης της ίδιας συνείδησης, που είναι η συνείδηση του σύμπαντος, η οποία έχει σπάσει τον εαυτό της σε άπειρα κομμάτια ώστε να μπορέσει να επεξεργαστεί τον εαυτό της, να έχει παρέα, να αλληλεπιδράσει με τον εαυτό της και να έχει μια ενδιαφέρουσα φυσική εμπειρία, γεμάτη μαθήματα και κοσμική εξέλιξη. Για να δημιουργήσει αυτόν τον κόσμο, το σύμπαν και τον εκάστοτε κόσμο, πρέπει να χαμηλώσει εθελοντικά την αντίληψή του, να επιλέξει να μπει σε χαμηλότερα σημεία αντίληψης. Πρέπει να υπογράψει στην εμπειρία μιας αντίθεσης ή μιας ζωής φυσικής ύπαρξης με βάση την αντίθεση, δηλαδή την διχοτομία του αρνητικού με το θετικό στοιχείο, κάτι που αξίζει ένα ολόκληρο βίντεο από μόνο του. Άρα, από μια μεγαλύτερη οπτική αντίληψης, τα πάντα είναι ένα, δεν υπάρχει τίποτα ξεχωριστό από τίποτα, άρα και τα αντίθετα είναι τα ίδια, έρχονται και δένουν. Το Yin και το Yang, το φως και το σκοτάδι. Όσο η συνείδηση όμως πάει τον εαυτό της σε κομμάτια από αυτό που αποκαλούμε Θεό ή σύμπαν προς αυτό το οποίο αποκαλούμε άνθρωπος και φυσική ύπαρξη, η ζωή ή το οικοσύστημα της γης μας, πρέπει να δημιουργηθεί η αντίθεση, πρέπει να δημιουργηθεί η διχοτομία. Γι' αυτό και το ανθρώπινο είδος κάπως αυτούσια χωρίζεται στον άντρα και τη γυναίκα, που είναι πιθανόν μία από τις μεγαλύτερες αντανακλάσεις που έχουμε όσον αφορά την καθολική ποιότητα του σύμπαντος και διχότομη φύση σε θηλυκή και αρσενική ενέργεια. Όσον αφορά αυτές τις δύο ενέργειες, όπως ακριβώς όσον αφορά και τους άντρες και τις γυναίκες στον κόσμο, μιλάμε για φωτιά και νερό. Μιλάμε για φως και σκοτάδι. Η θηλυκή και η αρσενική ενέργεια παρατηρούνται σε όλη τη φύση, σε όλο τον κόσμο, σε όλο το σύμπαν, από το σημείο 0, την αρχική διάσταση, μέχρι και την quote-unquote τελευταία διάσταση συνείδησης, εάν υποθέσουμε ότι υπάρχει μια τελευταία διάσταση συνείδησης. Η αρσενική ενέργεια αντιπροσωπεύει το φως, το οποίο αντιπροσωπεύει την συνείδηση,
το συνειδητό μέρος της συλλογικής συνείδησης. Η θηλυκή ενέργεια αντιπροσωπεύει το σκοτάδι. Μια ακόμα παρένθεση εδώ, ένα ακόμα disclaimer για να μην παρεξηγιόμαστε, για να μειώσουμε τα triggers. Το σκοτάδι δεν είναι κάτι κακό. Εάν μας ενεργοποιεί συναισθηματικά, αν μας τριγκάρει αυτή η φράση, η πρόταση, η έκφραση, πως η θηλυκότητα ισούται με το σκοτάδι, τότε δεν έχουμε ιδέα τι είναι το σκοτάδι. Οπότε ας μάθουμε, μπας και χαλαρώσουμε. Το σκοτάδι αντιπροσωπεύει απλά το υποσυνείδητο, το κρυμμένο μέρος του μυαλού της συλλογικής μας συνείδησης. Δηλαδή, όλα όσα δεν ξέρουμε. Οτιδήποτε είναι κρυμμένο από την συνείδησή μας. Η αρσενική ενέργεια και το φως, άρα η συνείδηση, είναι ότι ήδη υπάρχει, είναι ότι ήδη ξέρουμε, είναι όλες οι πληροφορίες που έχουμε ήδη στο κεφάλι μας και έχουμε καθιερώσει. Είναι ότι ήδη υπάρχει, είναι ότι έχει ήδη δημιουργηθεί και μπορεί να δημιουργηθεί ή να υλοποιηθεί από το μυαλό του Θεού, μέσα σε εισαγωγικά, ή σύμπαντος. Όπως και το συνειδητό μέρος του μυαλού του εκάστοτε ανθρώπου είναι όλα όσα ήδη ξέρει. Όλες οι πληροφορίες οι οποίες βρίσκονται ήδη στο φως της συνείδησής του. Η θηλυκή ενέργεια, ίσον το σκοτάδι, άρα το υποσυνείδητο, είναι ότι είναι κρυμμένο από την συνείδησή μας και την συλλογική συνείδηση, αλλά και την συνείδηση του εκάστοτε ανθρώπου. Όλα όσα δεν ξέρουμε ότι είναι κρυμμένο από εμάς, και είναι πολύ λογικό έχοντας όλη αυτή την, δεν ξέρω καν πώς να το πω, χειραγώγηση, ψευδαίσθηση για το πως το σκοτάδι είναι κάτι κακό και κάτι που θα έπρεπε να φοβόμαστε. Το συνδυάζουμε με το κακό και με όλες τις ανθρώπινες αντιλήψεις για το τι είναι καλό και κακό, όλη αυτή τη σκοτεινή μεριά της διχοτομίας. Για πολλούς λόγους το σκοτάδι είναι παρεξηγήσιμο, αλλά είναι απλά όλα όσα δεν ξέρουμε. Και αυτό, ναι, η αλήθεια είναι πως συμπεριλαμβάνει πολλές πληροφορίες οι οποίες πιθανόν να περιέχουν πόνο, διότι περιέχουν μνήμες τραύματος. Στο υποσυνείδητό μας βρίσκεται όλο το τραύμα μας, ότι έχουμε καταπιέσει. Βρίσκεται όλη αυτή η απόσταση ανάμεσα σε εμάς, τη συνείδησή μας και τις πτυχές του εαυτού μας που μισούμε και έχουμε καταπιέσει και συνεχίζουμε να καταπιέζουμε, διότι ξεκινήσαμε να τις καταπιέζουμε από την παιδική μας ηλικία, ώστε να πλάσουμε τον εαυτό μας όπως ήθελαν οι γονείς μας και το περιβάλλον μας, ώστε να επιβιώσουμε μέσα σε αυτό. Η μάσκα μας. Αυτή είναι η συνείδησή μας. Συνήθως στον μέσο άνθρωπο είναι όλα τα χαρακτηριστικά με τα οποία θέλει να ταυτίζεται, γιατί νιώθει ασφάλεια να ταυτίζεται με αυτά τα χαρακτηριστικά, γιατί κάποτε αυτά τα χαρακτηριστικά του προσέφεραν ασφάλεια στην παιδική του ηλικία. Στο υποσυνείδητό μας είναι όλες οι πτυχές του εαυτού μας που έχουμε σπάσει και ξεχωρίσει από τη συνείδησή μας, που έχουμε μάθει να μην βλέπουμε και να καταπιέζουμε ώστε να μην εκφράζονται, διότι δεν μας έδιναν αποδοχή από τον περίγυρο κάποτε. Στο υποσυνείδητό μας βρίσκεται η δυνατότητα για σύνδεση με όλες αυτές τις πτυχές του εαυτού μας. Βρίσκεται όχι απλά το τραύμα μας, αλλά και η δυνατότητα για ανακάλεση της μνήμης του τραύμα μας, ώστε να μπορέσουμε και να το γιατρέψουμε. Έχει μείνει αυτή η σύνδεση. Και όχι μόνο αυτό. Το τι δεν ξέρουμε δεν συμπεριλαμβάνει μόνο το κακό, το τραύμα, τον πόνο. Το τι δεν ξέρουμε συμπεριλαμβάνει και πανέμορφα πράγματα. Όπως παραδείγματος χάρη, όλα τα πιθανά πανέμορφα σενάρια καταστάσεων που μπορεί να είναι ήδη προγραμματισμένες να έρθουν στο δρόμο μας. Το δώρο που σου έχει το σύμπαν που περιμένει να σου αφήσει στην επόμενη γωνία, εάν εσύ φτάσεις. Όλες οι πιθανότητες του ποιος είσαι και του ποιος μπορείς να γίνεις και τι είναι αυτό που μπορείς να καταφέρεις να φτάσεις. Το πώς μπορεί να γίνει η κάλυψη κάποιων αναγκών σου.
η επίτευξη των στόχων σου και κατάκτηση των επιθυμιών σου, που δεν έχεις ήδη καταφέρει. Όλα έρχονται με πληροφορίες οι οποίες αυτή τη στιγμή που μιλάμε βρίσκονται στο υποσυνείδητό σου. Οπότε νομίζω όλοι θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε να χτίζουμε μια καλύτερη σχέση με το σκοτάδι, με το τι εστί σκοτάδι γενικά, όπως και με το σκοτάδι μέσα μας, διότι για να δέσουμε και λίγο τη γνώση που έχουμε αποκτήσει μέχρι τώρα. Οι άνθρωποι είμαστε πολυδιαστατικά πλάσματα. Τι σημαίνει αυτό? Πως ναι, μπορεί να είμαστε μόνο άντρες ή γυναίκες και τίποτα παραπάνω από είτε το ένα είτε το άλλο από αυτά τα δύο, αλλά απαρτιζόμαστε και από τις δύο αυτές ενέργειες, διότι είμαστε το αποτέλεσμα ενός άντρα και μιας γυναίκας. Σωστά? Χρειάστηκε ένας μπαμπάς και μια μαμά ώστε να φτιαχτούμε εμείς. Σωστά? Αυτή είναι η αλχημία. Είμαστε το αποτέλεσμα και των δύο αυτών ενεργειών. Και ερχόμαστε σε αυτόν τον κόσμο ώστε να πλοηγηθούμε μέσα σε αυτή την διχοτομία και να κατακτήσουμε τις επιθυμίες μας. Να δημιουργήσουμε μια όμορφη ζωή για τον εαυτό μας, όντας όλο και πιο συνειδητοί, ή μάλλον γίνοντας όλο και πιο συνειδητοί, ως προς το γεγονός ότι εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι δημιουργούμε τη ζωή μας, είτε είμαστε άντρες είτε είμαστε γυναίκες. Οι άνθρωποι δημιουργούμε την πραγματικότητά μας. Έχουμε όλη τη δύναμη του σύμπαντος στην κολότσεπη, ακόμα και γυμνή, όπως ερχόμαστε σε αυτόν τον κόσμο. Διότι η δύναμή μας δεν βρίσκεται πουθενά αλλού πέρα από το μυαλό μας, το οποίο μας συνδέει με τη συνείδησή μας. Άρα και την δυνατότητα αντίληψης και αυτογνωσίας. Και ερχόμενοι πάνω σε αυτόν τον κόσμο είμαστε όλοι ανιδιοτελώς προορισμένοι να συνειδητοποιήσουμε την άπειρη και θεϊκή μας φύση, η οποία έρχεται με πάρα πολύ δύναμη, να συνειδητοποιηθούμε ως προς αυτή τη δύναμη, να καταλάβουμε πως είμαστε οι δημιουργοί της ζωής μας και να αρχίσουμε να δημιουργούμε τη ζωή μας συνειδητά. Η πολικότητα όμως, η διχοτομία είναι δύσκολη. Είναι δύσκολο να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς, όσο πνευματικά κι αν μιλήσουμε, όσο κι αν το πάμε στο Θεό. Η ζωή είναι δύσκολη και μας μπερδεύει. Διότι ένας άνθρωπος έχει το υποσυνείδητό του. Αυτό σημαίνει πως δεν ξέρει τα πάντα, είναι πολλά αυτά που δεν ξέρει. Γι' αυτό συνεπάγεται με ένα σωρό αλήθειες που η κάθε μία αξίζει ένα δικό της βίντεο. Αλλά για το σημερινό, δεν μπορείς ποτέ πραγματικά να εμπιστευτείς 100% τον εαυτό σου λόγω αυτής της αλήθειας. Άρα μπορείς να πάρεις και λίγο βάρος από τον εαυτό σου. Να αφήσεις αυτή την αλήθεια να σε κάνει να βγάλεις λίγο βάρος από τον εαυτό σου. Εάν τόσο καιρό περίμενες ότι θα έπρεπε να ξέρεις περισσότερα ή να είσαι περισσότερος, δεν μπορείς να ξέρεις αυτά που δεν ξέρεις. Μπορείς να μείνεις με αυτή την άγνοια για 2 δευτερόλεπτα. Έτσι κι αλλιώς πάντα θα υπάρχει άγνοια για να μείνεις με αυτήν. Αυτό δεν σημαίνει ότι μπορούμε να το χρησιμοποιούμε αυτό σαν δικαιολογία, το ότι πάντα οι άνθρωποι θα είμαστε λιγότεροι και τρωτοί και ευάλωτοι, ώστε να μην βρίσκουμε τις πνευματικές αλήθειες οι οποίες θα οχυρώσουν το μυαλό μας, θα μας οχυρώσουν πνευματικά, θα οχυρώσουν το ποιοι είμαστε, και αυτή η πνευματική δύναμη θα οχυρώσει μέχρι και το ίδιο μας το σώμα, το φυσικό μας σώμα. Και μπορούμε να ξεκινήσουμε με το να καταλάβουμε πως οι άντρες και οι γυναίκες είμαστε 2 νομίσματα. Συγγνώμη, τελείως λάθος. Είμαστε 2 μεριές του ίδιου νομίσματος. Το Yin και το Yang, το οποίο είναι ένα νόμισμα, δεν είναι 2. Είμαστε το φως και είμαστε το σκοτάδι. Είμαστε αντίθετοι, γιατί σε αυτόν τον κόσμο προσπαθούμε να γίνουμε ίδιοι και ίσοι, δεν έχω καταλάβει. Δεν τιμάμε την μοναδικότητα των χαρακτηριστικών μας. Δεν τιμάμε το ποιοι είμαστε. Αφήνουμε το φύλο μας να συνεπάγεται με ένα σωρό κοινωνικά πράγματα με τα οποία δεν συνεπάγεται, και αυτό να νιώθουμε πως μας καθορίζει.
Και να πρέπει να πούμε ένα σωρό ηλιθιότητες και ψέματα στην κοινωνία για το ποιοι είμαστε, αφού πρώτα τα έχουμε πει στον εαυτό μας, γιατί μπήκαμε σε μια κοινωνία που ήταν αρκετά ήδη άρρωστη ώστε να μας πείσει σε ψευδαισθήσεις. Στην πραγματικότητα είμαστε όλοι άνθρωποι, άντρες ή γυναίκες, που ζούμε σε έναν κόσμο προορισμένοι να βρούμε ξανά τον εαυτό μας, να ενωθούμε, αφού αποφασίσαμε εθελοντικά να σπάσουμε τον εαυτό μας, να χωριστούμε. Ζούμε σε έναν κόσμο που το φως και το σκοτάδι ζουν σε διαφορετικές αναλογίες, σε διαφορετικά σώματα, και το πολύ όμορφο που βγαίνει μέσα από αυτήν την εμπειρία, και συγκεκριμένα την δυσκολία αυτής της εμπειρίας λόγω της διχότομης φύσης της, είναι πως ερχόμαστε κυριολεκτικά να ισορροπήσουμε νερό με φωτιά. Κάτι που μοιάζει αντίθετο για τον ανθρώπινο νου, γιατί έχουμε μάθει να κοιτάμε μόνο έξω, βλέποντας πως αντιδράει το νερό με τη φωτιά εξωτερικά. Είναι πανεύκολο να πεις, να δεις και να καταλάβεις πόσο αντίθετα στοιχεία είναι. Τι κι αν σε ένα επίπεδο ζωής που η φωτιά και το νερό ήταν ενέργειες και δεν μπορούσαν να σε πειράξουν πραγματικά, ούτε να σε αγγίξουν φυσικά, γιατί πες πως 100% υποθετικά δεν έχεις ούτε εσύ φυσικό σώμα και είσαι απλά μια συνείδηση, και η φωτιά και το νερό είναι απλά ενέργειες, δηλαδή αισθήσεις, και όπως είπαμε δεν μπορούν να σε πειράξουν. Τι πιστεύεις, μπορούν να συνυπάρξουν αυτά τα δύο? Υπάρχει πιθανότητα για συνύπαρξη? Καταλαβαίνουμε γιατί είμαστε εδώ οι άνθρωποι, οι άντρες και οι γυναίκες? Εάν έρθουμε σε έναν κόσμο όπου πρέπει να στρετσάρουμε τόσο πολύ τον εαυτό μας ανάμεσα σε αντικρουόμενα και αντιφατικά στοιχεία όπως η φωτιά και το νερό, τόσο αντίθετα στη φύση τους, και μπορέσουν και συνυπάρξουν, τι είναι αυτό το οποίο δεν θα μπορούμε να κάνουμε μετά? Εάν συνυπάρξει ο άντρας και η γυναίκα, αυτό το οποίο αποκαλούμε Θεός ή το σύμπαν ή εμείς ή η φύση ή ο άνθρωπος, τι είναι αυτό το οποίο δεν θα μπορούμε να κάνουμε? Πόσο αμέτρητη θα είναι η δύναμή μας εάν καταφέρουμε να ισορροπήσουμε φωτιά με νερό σε όλες τις απόψεις? Το σύμπαν έχει σπάσει τον εαυτό του σε άπειρα κομμάτια, χαμηλώνοντας εθελοντικά την αντίληψή του για χάρη της εξέλιξης. Γιατί δεν μπορείς να μάθεις τον εαυτό σου με βάση μόνο τον εαυτό σου. Έτσι, με τον ίδιο τρόπο που τι κάνεις όταν θες να δεις πως μοιάζεις ώστε να φτιάξεις τα μαλλιά σου πριν βγεις από το σπίτι? Τι αναγκάζεσαι να κάνεις? Αναγκάζεσαι να σταθείς μπροστά σε ένα καθρέφτη ώστε να δεις την αντανάκλασή σου. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος ώστε να δεις και να φτιάξεις τον εαυτό σου. Υπάρχει μια εσωτερική αντανάκλαση σε οποιαδήποτε εξωτερική φυσική αλήθεια. Με βάση αυτό, πώς θα καταλάβεις το ποιος είσαι? Πώς θα μάθεις τον εαυτό σου εσωτερικά, ψυχικά, συναισθηματικά, εάν δεν έχεις και μια εξωτερική αντανάκλαση για το πώς μοιάζεις εσωτερικά? Γι' αυτό και δημιούργησες τον κόσμο. Γεια σου, σύμπαν. Έσπασες τον εαυτό σου για χάρη της αντίληψής σου, ώστε να δεις τον εαυτό σου και να μπορέσεις να μάθεις τον εαυτό σου, αλλιώς δεν μπορείς. Και επειδή η δύναμή σου είναι άπειρη, έχεις βάλει πολύ ψηλά τον πύχη δυσκολιών σε αυτό το σχέδιο που ονομάζεται Γη. Η Γη είναι το επίκεντρο της προσοχής σε όλο το σύμπαν και όλες τις διαστάσεις συνείδησης. Για την ακρίβεια είναι λες και όλες οι διαστάσεις συνείδησης υπάρχουν ώστε να υποστηρίζουν την φυσική ύπαρξη της τρίτης. Τόσο σημαντικοί είμαστε για το σύμπαν και εμείς δεν το καταλαβαίνουμε, το παίρνουμε δεδομένο. Τα παίρνουμε όλα δεδομένο, παίρνουμε τη ζωή μας δεδομένη, παίρνουμε την κάθε μέρα και το κάθε δευτερόλεπτο δεδομένο, ενώ δεν είναι. Το σύμπαν μας τα δίνει απλόχερα και μετά είμαστε σε φάση δεν το θέλω, θέλω να φύγω, θέλω να πεθάνω, δεν θέλω, δεν μ' αρέσει η ζωή, αντί και γαμίσω. Που είναι όλα αυτά λογικά και ανθρώπινα και τα λατρεύω και τα κάνω κάθε μέρα της ζωής μου.
Αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν υπάρχει κανένα καλύτερο μέρος που θα μπορούσαμε να βρεθούμε οι άνθρωποι. Με όλη την αντίθεση και διχοτομία που υπάρχει εδώ πέρα. Είναι το καλύτερο σχέδιο για εμάς. Και ας μην είναι πολύ αργά μέχρι να το αντιληφθούμε αυτό και να αρχίσουμε να ζούμε πραγματικά τη ζωή. Έχοντας αποδεχτεί αυτήν την αντίθεση. Και την διχότομη φύση που βλέπουμε να υπάρχει έξω, αλλά και μέσα μας. Το να γίνουμε συνειδητοί άνθρωποι σημαίνει να κάνουμε πιο συνειδητές επιλογές, άρα σημαίνει και σε μια πιο συνειδητή δημιουργία της ζωής μας. Αυτός είναι και ο σκοπός του podcast και του κάθε βίντεο που κάνουμε. Όσο περισσότερο γίνεσαι συνειδητός, στην ουσία αυτό που κάνεις είναι να ρίχνεις φως στο σκοτάδι σου. Προσπαθείς συνειδητά και σκεμμένα να μάθεις όλα όσα δεν ξέρεις. Διαβάζεις βιβλία, βλέπεις βίντεο στο YouTube, διαβάζεις άρθρα, ψάχνεις με πληροφορίες γενικά, μιλάς με ανθρώπους, κάνεις ερωτήσεις, έχεις περιέργεια και αναπτύσσεις την περιέργειά σου. Γνωρίζεις ανθρώπους που σαν και εσένα έχουν και αυτοί τις δικές σου περιέργειες και εξερευνάτε τον κόσμο μαζί πιθανόν. Υπάρχουν ένα σωρό πράγματα τα οποία μπορείς να κάνεις. Η περιέργεια πολλές φορές αρκεί και το σύμπαν μας δίνει κυριολεκτικά απλόχερα τον δρόμο. Μέσα όμως στην διαδικασία μας να βρούμε όλες αυτές τις πληροφορίες, ώστε να γίνουμε όλο και πιο συνειδητοί, ώστε να μειώσουμε το σκοτάδι μας και να επαυξάνουμε το φως μέσα μας. Έχουμε μια μη ρεαλιστική ελπίδα πως αυτό θα μας κάνει να νιώσουμε όλο και καλύτερα και όλο και καλύτερα και όλο και καλύτερα. Ψάχνουμε απλά να νιώσουμε καλά. Ψάχνουμε την ντοπαμίνη της γνώσης, την ντοπαμίνη της περαιτέρω συνειδητότητάς μας, που αξίζουμε να νιώσουμε full όλοι. Σε ένα σημείο όμως θα πρέπει να παρατήσεις τα σπαθιά σου, τα όπλα σου ή ακόμα και ό,τι και αν είναι αυτό που κρατάς. Να σταματήσεις ό,τι και αν κάνεις, να κάτσεις κάτω όπου και αν είσαι, ακόμα και αν αυτό είναι στη μέση της Εθνικής Οδού. Μεταφορικά όλο αυτό εννοείται. Μην το κάνει κανείς, σας παρακαλώ. Και να καταλάβεις ότι τρέχεις. Τρέχεις από τον εαυτό σου. Προσπαθείς απλά να κάνεις τον εαυτό σου να νιώσει καλά. Ενώ αυτό που πιθανόν να χρειάζεσαι ήταν μια επιβεβαίωση πως δεν χρειάζεται. Η ζωή έχει και το αυτούσιο σκοτάδι της. Όλα όσα δεν ξέρεις, όλα όσα σε πληγώνουν, όλα όσα θα ήθελες να είσαι που δεν είσαι ακόμα. Όλο αυτό το χάσμα, όλη αυτή η απόσταση. Μέρος του να γίνεις ok και με το σκοτάδι της ζωής είναι με το να γίνεις ok με το να μην ξέρεις. Έχει γλύκα, πίστεψέ με. Προσπάθησε απλά να κάνεις εικόνα για 5 δευτερόλεπτα. Να ξέρεις τα πάντα και να είσαι τα πάντα και να έχεις όλη τη δύναμη του κόσμου. Στο υπόσχομαι θα θες σε μισό δευτερόλεπτο να βγεις από αυτή την εμπειρία και να ξαναγίνεις άνθρωπος. Γιατί δεν υπάρχει γλύκα. Καμιά. Αφέσου στο άγνωστο. Είναι πανέμορφο. Δεν περιέχει μόνο όλα όσα φοβάσαι. Περιέχει και όλα όσα θέλεις. Και δεν ξέρεις πώς να φτάσεις. Πολλές φορές όμως για να περάσεις σε αυτό θα πρέπει να περάσεις και από το πρώτο. Θα πρέπει να δεις το τραύμα σου ώστε να το γιατρέψεις. Θα πρέπει να νιώσεις τον πόνο σου ώστε να το γιατρέψεις. Θα πρέπει να δεις τι είναι αυτό που σε κρατάει από τα όνειρά σου ώστε να πας προς τα όνειρά σου. Δεν μπορείς να περάσεις με κλειστά τα μάτια. Θα πρέπει να δεις την αντίστασή σου, τον φόβο σου, τον πόνο σου, τον τρόμο σου, το άγχος σου, την πίκρα σου, τη θλίψη σου και να τα νιώσεις όλα. Και μέσα από αυτό θα βρεις το φως σου, διότι υπάρχει φως στο τέλος κάθε τούνελ. Και το κάθε τούνελ είναι απλά προορισμένο να μας οθήσει στην περαιτέρω εξέλιξή μας και τίποτα παραπάνω. Να μας γιατρέψει από τις πληγές μας, να μας μεταμορφώσει, να μας πλύνει ενεργειακά, να μας αφήσει γυμνούς και καθαρούς, ώστε να μπορούμε να δημιουργούμε στον κόσμο πιο συνειδητά, με καλές προθέσεις και με όλο και καλύτερες προθέσεις. Για να έχουμε όμως ξεκάθαρες και πεντακάθαρες, γυαλισμένες, πανέμορφες, φωτεινές, συνειδητές προθέσεις
για ό,τι κάνουμε στη ζωή μας, το οποίο θα έχει το αποτέλεσμα δημιουργίας με θετικό κάρμα. Και μιας και είπαμε πως σε αυτόν τον κόσμο ερχόμαστε ώστε να απλογηθούμε μέσα στη διχοτομία, για να καταφέρουμε το πρώτο, θα πρέπει πρώτα να δούμε κατάματα όλες τις αρνητικές, κρυμμένες, υποσυνείδητες προθέσεις που πιθανόν να έχουμε. Αυτό είναι το φως και αυτό είναι το σκοτάδι. Δύο στοιχεία αλληλένδετα, τα οποία βλέπεις σε όλο το φάσμα της ζωής. Από τον ήλιο και το φεγγάρι, από το φως και το σκοτάδι, τη μέρα και τη νύχτα, τον άντρα και τη γυναίκα, μέχρι και τα ίδια τα χρώματα, το μαύρο και το άσπρο. Δύο στοιχεία τα οποία προσπαθούν συνεχώς να ισορροπήσουν τη σχέση μεταξύ τους. Γι' αυτό και πιστεύω πως με βάση το σημερινό βίντεο θα έπρεπε να μπορείς να πετάξεις λίγο βάρος από τους ώμους σου, να αφήσεις λίγο βάρος από πάνω σου. Εφόσον καταλάβεις το πόσο δύσκολο είναι πραγματικά και είναι αγώνας για το ίδιο το σύμπαν, όχι απλά για εσένα σαν άνθρωπος, αλλά είναι αγώνας και για το ίδιο το σύμπαν, να ισορροπήσει το φως με το σκοτάδι του. Γι' αυτό και υπάρχουμε οι άνθρωποι, διότι βοηθάμε σε αυτή την εξέλιξη. Είναι τόσα που δεν ξέρουμε, οπότε δεν θα έπρεπε να έχουμε τόσο την απέτηση από τον εαυτό μας να τα κάνουμε όλα σωστά, όλα τέλεια και να μην κάνουμε κανένα λάθος. Ξέρουμε πάνω κάτω κάποια τραύματα που έχουμε από την παιδική μας ηλικία, κάποια μοτίβα που κουβαλάμε από τους γονείς μας. Ξέρουμε ότι τα έχουμε φέρει στη σχέση μας. Ξέρουμε ότι πιθανόν να τα περάσουμε στα παιδιά μας. Δεν χρειάζεται να έχουμε την απέτηση από τον εαυτό μας να είμαστε τέλειοι, απλά να είμαστε διατεθειμένοι να εξελισσόμαστε συνέχεια και τίποτα παραπάνω. Ανοιχτοί στο να μάθουμε. Να μην έχουμε την απέτηση από τον εαυτό μας για κάτι το οποίο δεν μπορούμε να καταφέρουμε, κάτι που είναι ίδιος άθλος για το σύμπαν. Όσο οι άνθρωποι στον πλανήτη καταφέρνουμε να ισορροπήσουμε αυτές τις δύο ενέργειες μέσα μας και έξω μας, κάτι που αντανακλάται στη σχέση μας με τους άντρες και τις γυναίκες γενικά, αλλά και οτιδήποτε είναι μια αντανάκλαση της θηλυκής ή της αρσενικής ενέργειας στη ζωή μας, άλλο τόσο γινόμαστε master αλχημιστές και είναι λες και μαθαίνουμε να καβαλάμε τα κύματα της ζωής όλο και καλύτερα, όλο και καλύτερα. Είναι λες και μαθαίνουμε την ίδια τη ζωή. Είναι λες και είμαστε μαθητές στο Harry Potter, που τους δόθηκε μια άσκηση την οποία δεν μπορεί να κάνει σχεδόν κανένας ποτέ τέλεια και όλοι προσπαθούν συνέχεια να λύσουν την μεγαλύτερη εξίσωση που υπάρχει ακόμα και αν έχει αποδεχθεί το ότι δεν λύνεται. Διότι τόση δύναμη έχεις. Και όταν έχεις δύναμη, βαριέσαι και θέλεις να την κάνεις κάτι. Βάζεις δυσκολίες στον εαυτό σου ώστε να προβληματιστείς. Γι' αυτό και ας μην εύχεσαι για περισσότερες, διότι δεν είναι δύσκολο να τις πάρεις. Εκτίμησε το τώρα. Εκτίμησε τι μπορείς να κάνεις με το σώμα σου. Ασχέτως κι αν καμιά φορά πονάει να βρίσκεσαι μέσα σε αυτό. Και είτε είσαι άντρας είτε γυναίκα, να θυμάσαι το μήνυμα με το οποίο θα σας αφήσω. Ξέρω ότι εάν είσαι άντρας σου είναι σχετικά εύκολο να αγαπήσεις τους άντρες. Εάν είσαι γυναίκα θα σου είναι σχετικά εύκολο να αγαπήσεις και να καταλάβεις τις άλλες γυναίκες. Αυτό που μας είναι δύσκολο είναι να καταλάβουμε, να βρούμε την ταύτιση στα αντίθετα. Οι άντρες να βρούμε ταύτιση στις γυναίκες και οι γυναίκες να βρούμε ταύτιση στους άντρες. Για να είμαστε απόλυτα ειλικρινείς, οι άντρες έχουμε μεγαλύτερη αδυναμία στο να το καταφέρουμε αυτό από ότι οι γυναίκες. Οι γυναίκες πολλές φορές βρίσκουν ταύτιση στους άντρες, έχοντας καμία δυναμία να αποδεχτούν και να καλλιεργήσουν την αρσενική τους ενέργεια και να είναι και περήφανες γι' αυτό. Όσο όμως ένας άντρας καλλιεργεί την θηλυκή ενέργεια μέσα του και γίνεται λίγο πιο μαλακός και ήρεμος, αρχίζει να ντρέπεται. Μπορεί να νιώθει πως δεν είναι αρκετά άντρας, θα χάσει τη φίρμα του, θα φανεί ως αδύναμος εκείνη τη στιγμή. Υπάρχει πάρα πολύ τραύμα στο ανθρώπινο είδος. Μία από τις μεγαλύτερες αδυναμίες του ανθρώπινου είδους
είναι να καταφέρουμε να αγαπήσουμε τον εαυτό μας. Πολλές φορές οι άντρες να αγαπήσουμε τους άντρες και οι γυναίκες να αγαπήσουμε τις γυναίκες. Διότι τόσο πολύ φτάνει το μίσος μας προς τον εαυτό μας, το οποίο βγαίνει από το τραύμα μας. Αλλά όσο συνειδητός κι αν είσαι, και πάλι ως άνθρωπος θα σου είναι δύσκολο να αντιληφθείς το πως το αντίθετο από σένα είναι το ίδιο με εσένα. Αυτό θα είναι πάντα για έναν άντρα μια γυναίκα και για μια γυναίκα έναν άντρα. Και αυτό δεν θα αλλάξει ποτέ. Άρα πάντα, από πάντα υπήρχε και για πάντα θα υπάρχει η αυτούσια δυσκολία της θηλυκότητας με της αρσενικότητας για συνύπαρξη. Και όλη η ζωή είναι ένας αγώνας κυριολεκτικά προς αυτό. Το κάνουμε λάθος και αδυνατούμε να σπάσουμε άπειρους, μη λειτουργικούς, τοξικούς κύκλους τραύματος και τοξικών συμπεριφορών, διότι αδυνατούμε να εκλάβουμε αυτό που μοιάζει τελείως διαφορετικό και αντίθετο από εμάς ως μέρος του εαυτού μας. Αυτό ισούται με το να αγαπήσουμε ο ένας τον άλλον. Όσο πιο κοντά σε εμάς μοιάζει κάτι, όσο πιο κοινό είναι και όσο πιο πολύ ταυτιζόμαστε, αλλά τόσο εύκολο μας είναι και να το αγαπήσουμε, για την ακρίβεια μπορεί να το αγαπάμε και ήδη. Η πραγματική όμως άσκηση και πρακτική της αγάπης έρχεται εκεί που καταβάλουμε συνειδητή, νοητική προσπάθεια να αγαπήσουμε κάτι το οποίο δεν αγαπάμε, άρα κάτι το οποίο μισούμε, κάτι το οποίο φοβόμαστε. Εκεί κρίνεται η αγάπη μας. Είσαι άνθρωπος, καλώς ήρθες στον κόσμο. Θα ακούσεις το κάλεσμα.